Καταρχήν ο Βαγγέλης είναι ένας ιδιαίτερος Έλληνας. Ένα πολύ σημαντικό πρόσωπο στο νεότερο ελληνικό πολιτισμό. Μάλιστα λέγεται και Οδυσσέας ο ίδιος. Η μυθοδία γύρω στο 93 είναι έτοιμη και είναι στα συρτάρια του. Όταν αποφασίζει η NASA να στείλει το διαστημόπλαιο, νομίζω αυτά είναι γνωστά, έτσι, γίνεται ένα είδος, ένα άνοιγμα της NASA σε διάφορες προτάσεις για διάφορα τεράστια ονόματα της μουσικής παγκοσμίως. Επιλέγεται όμως αυτή η δουλειά, έτσι. Πρέπει να ομολογήσω κάτι εδώ τώρα, μια που βρεθήκαμε σε αυτήν την εκπομπή. Απ' την αρχή κυκλοφόρησε σε κάποιους φιλικούς κύκλους ότι ο Βαγγέλης δεν ήθελε να μιλήσει καθόλου για στίχους. Και μάλιστα μέσα στο ίντερνετ που μου ζητήσαν εμένα ένας φίλος που έκανε ένα βιβλίο για διάφορα σχετικά, κάπου με αναφέρει και με εκθέτει κιόλας ότι ο Ιατρόπουλος, λέει, που γνωρίζει τους μέντορες του Παπαθανασίου, μας είπε ότι δεν υπάρχουν στίχοι. Όμως στίχοι υπάρχουν. Με το πέρασμα των χρόνων και κυρίως με τη χρήση της τεχνολογίας, ειδικά στο Soundforge, κάπως έτσι λέγεται. Soundforge. Αυτό το οποίο πετάει απ' έξω όλο τον επιπλέον ήχο σε μια εκδήλωση και παραμένει το καθαρό ηχητικό αποτέλεσμα που μπορεί κανείς να το κουβεντιάσει. Το μόνο το οποίο εγώ ως ποιητής τουλάχιστον αντιμετωπίζω απέναντι σε αυτό το πολύ σημαντικό πλάσμα που είναι ο Βαγγέλης Παπαθανασίου είναι αν αυτός ο λόγος όλος, ο οποίος είναι ουσιαστικά όπως το ξέρουμε και στον οποίο υπάρχει μια μηνυματοδοσία πάρα πολύ έντονη από τη μεριά του Παπαθανασίου, αυτός ο λόγος αφορά σε αυτά, έτσι ακριβώς δηλαδή όπως το διαβάζουμε εμείς, σε αυτά που είναι τα ελληνικά, ή μέσα από την ηχητική των λέξεων, Γιώργο, και έχω μια τέτοια έτσι ένσταση παύλα προέκταση ως προς το Βαγγέλη, που είναι πολύ ιδιαίτερος, έχω λόγους που λέω ότι είναι ιδιαίτερος άνθρωπος, μέσα από την ηχητική δημιουργεί με την ηχητική των λέξεων ένα δεύτερο μουσικό άκουσμα που έχει μια άλλη σχέση πια με την ίδια τη μυθοδία. Όσοι ξέρουν το Βαγγέλη Παπαθανασίου και το έργο του, καταλαβαίνω ότι μιλάει σε πολλά επίπεδα, είναι πολυεπίπεδα. Δεν είναι με φλοιούς. Ακριβώς. Έχει πολλές αναγνώσεις το έργο. Σημειώνω μόνο 2-3 ονόματα από τους στίχους, ας τους πούμε. Δεν μπορώ να τους πω στίχους. Ναι. Είναι ένα λιμπρέτο σύγχρονης μουσικής ουσιαστικά αυτό. Σημειώνω μόνο ότι από τους 2 δορυφόρους του Άρη, γιατί απευθύνεται και στον Άρη ουσιαστικά, δεν κουβεντιάζει τόσο πολύ μέσα στο κείμενο για το φόβο, τον οποίο τον ταυτίζει, αν θέλεις, με την ημαρμένη, θεωρεί δεδομένο το φόβο μέσα από τη μοίρα, αγγίζει δηλαδή τους αρχαίους τραγικούς σαν μήνυμα, αν μπορούμε λίγο να ερμηνεύσουμε εδώ το λόγο του Βαγγέλη, αλλά κουβεντιάζει πιο πολύ για τον Δήμο, που είναι και ο άρχον του τρόμου. Έτσι, Γιώργο. Δίρευτα. Εκείνο που ενδιαφέρει πάρα πολύ τον κόσμο. Και βέβαια είναι επίκληση προς το Δία φανερή. Ναι. Αλλά ποιον Δία. Έτσι, ποιον Δία. Ποιον Δία. Έτσι και. Εκεί Κώστα μου. Πρέπει να ξεκαθαριστεί. Υπάρχει ο Δίας και ο Ζεύς. Ο Δίας είναι η διαχωριστικότητα και ο Ζεύς είναι η ζεύξη. Ναι. Καταλάβατε. Δηλαδή είναι... Επιμένω στο ερώτημα. Ποιος Δίας. Αυτό είναι το κλειδί στην ιστορία. Και αυτόν τον Δία τον κρύβει ο Βαγγέλης και καλά κάνει. Ας μην ξεχνάμε ότι είναι έξω από τα φώτα της δημοσιότητας. Είσαι ένας από τους ελάχιστους δημοσιογράφους στη ζωή του που έχεις μια σχέση μαζί του. Ναι, το ξέρω. Το ξέρεις. Είναι ένας άνθρωπος εντελώς μακριά από όλα αυτά. Έλεγα στο δικό του κόσμο. Πριν έρθεις εδώ πέρα, έλεγα ότι ξέρω πάρα πολύ καλά. Εγώ έγραψα 2 τραγούδια μαζί του, τα είπε Ελπίδα, θυμάμαι, και μου έφερε ο Λουκάς ο Σιδεράς στη μουσική. Ναι. Ο Βαγγέλης ήταν κλεισμένος. Ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος του αρέσει αυτή η εκπομπή. Είναι στα πλαίσιο των δικών του ανησυχιών. Είναι δελφικό άτομο. Έτσι. Τον έχω λοιπόν παρακαλέσει πάρα πολλές φορές, όχι να έρθει, ούτε να μας δώσει συνέντευξη, να μας μιλήσει στο τηλέφωνο, να μας πει 2 κουβέντες. Εδώ κάνει από σνομπισμό, το κάνει από μια στάση στα πράγματα.